Είδες μου μπαταρία. Όχι. Αλλά και τα χέρια μου παγώσανε, δεν νιώθω. Και βλέπετε εδώ το Μιχάλη στο καταφύγιο. Μετά από 8 ώρες διαδρομή, λέει, 7 ώρες διαδρομή, 14 ώρες διαδρομή. Φάρουμε λίγο. Μην το κλείσεις, τράβαμε όπως είναι. Τράβαμε λίγο. Τραβάει. Λήψη 1, οροπέδιο Μπουτάν, Άλπης. Τραβάει, εντάξει. Ωραία. Αλλά και εκείνο να πας να κάνεις διαδρομές. Αν σου δείξουν ένα βιβλίο σπίτι να καβλώσεις μαλάκα μετά.